Γιοβάνοβιτς είχε μείνει μόνος του ο Σέρβος.
ποιος το έβαλε γκολ. Σημαντικό είναι πως όλη η ομάδα έδωσε καρδιά σήμερα και αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό νίκη για μένα. Μπροστά σε τόσο κόσμο εδώ στο LFP Arena. Άλλα περίπου 13.000. Πώς αισθάνεσαι με τόσο κόσμο να παίζει? Είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι πάρα πολύ ευχαριστημένος και ευχαριστώ για αυτό το κόσμο εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, πάμε και στον συνάδελφο τον Κώστα Κούκλα για να δώσουμε το λόγο στους φιλοξενούμενους. Κώστα. Ο δερμασινός Δημήτρης Διαμαντόπουλος, Δημήτρη, εμφανίζεσαι μετά από πάρα πολύ καιρό, πρώτη σου εμφάνιση σήμερα.